Έχεις παράπονο που δεν ακούγεσαι σαν τον Ηλία? Ναι. Μα μια χαρά ακούγεσαι. Όχι. Να, τι όχι καλέ, αφού... Να, πες ας πούμε τη λέξη ειρηνόκερος. Εντάξει, οκ, αυτό είναι μια δύσκολη λέξη. Πες παγωτό. Πες αεροπλάνο. Είδες, βιάζομαι, ήθελα να πω πανταογκάζι και σε κλάνω. Στεναχωριέσαι. Καλά, μην πεθάνεις. Τι έγινε? Δεν το κάνω καλά. Έλα μωρέ. Πες στους θαυμαστές σου ότι τους αγαπάς πολύ. Γιατί μου ρίχνεις θαυμαστές? Αλλά έχεις θαυμαστές, μην λες. Και τι έφαγες σήμερα? Με κεφαλικό ντονάλτ. Μακαρόνια. Με κοτόπουλο. Μπράβο ντονάλτ. Ποιος τα φτιάξε? Γάμο το. Ο Φάνης. Τι είπατε? Χάνεις, τι χάνεις? Ποιος έχασε καλέ?